Είναι η ώρα των φωτογραφιών. Και εγώ η ώρα των περιηγήσεων. Ντολμά Μπαχτσέ. Το παλάτι της Βαλιντέ Σουλτάν. Δηλαδή της μητέρας του Σουλτάνου, που για την καλοπιάσει ο γιώκας της, που έγινε Σουλτάνος, και να του κάνει τα χατήρια, της έκτισε ένα ολόκληρο παλάτι. Είναι το λεγόμενο Ντολμά Μπαχτσέ, που σημαίνει στα ελληνικά γεμιστή κήπη. Σαν λέμε ντολμάδες, γεμιστή. Είναι ένα όντως εντυπωσιακό, που εγώ με 40 ευρώ για να μπω μέσα στους Τουρκαλάδες δεν τα έδινα με τίποτα. Ειδικά τέτοια μέρα 25 Μαρτίου που κηρύξαμε την επανάσταση εναντίον τους και δεν καταφέραμε. Κοίτα που δίναν λεφτά, ο κόσμος ψωμολίσαγε και ο Σουλτάνος έκτιζε παλάτι επειδή ζήλεψε στις Βερσαλίες. Πήγε εκεί επίσκεψη, μας είπαν, και επειδή τις Βερσαλίες ήταν ωραία, είπε και αυτός θα χτίσει ένα παλάτι. Έτσι και με την τσέπη του τα έβγαζε τα λεφτά. Σιγά. Αυτό είναι το εξωτερικό. Εκεί μέσα είναι το εσωτερικό. Τα άλλα παιδιά δώσαν 40 ευρώ να μπουν εκεί μέσα. Εγώ δεν δίνω. Είναι ωραίο. Εκεί μέσα αρχινάει το παλάτι. Είναι όντως ωραίο. Και καλύτερα να δώσω 40 ευρώ να πήγαινα να δω ένα μάτσι της Γαλατασεράι. Εδώ. Όχι, δεν είναι αυτή η Μπεσίκτας. Λάθος. Μπεσίκτας. Παρά. Και εκεί πάνω είναι άλλο μαγικό ρολόι, το μπλε τζαμί. Είναι πράγματα θαυμάσια.